Καλησπέρα. Ο κύριος Μιλτιάδης. Ναι, ίδιο σου. Είμαι από το νοσοκομείο, ακτινολόγος Καραχάγιος ο Χρήστος. Τι κάνεις παλικάρι μου, πώς είσαι? Τι κάνω, δεν καλά, δώξου το. Έχεις πάρει όλες τις ακτινογραφίες σου? Από ποτέ. Τις ακτινογραφίες σου τις έχεις πάρει όλες? Από πού? Από το νοσοκομείο. Γιατί έκανα φωτογραφίες? Δεν βγάλατε ακτινογραφίες? Πότε? Στην εισαγωγή. Ναι, τι ημερομηνία πότε? Προχτές. Συγγνώμη, είναι... Μισό λεπτό να κοιτάξω το βιβλίο. Στις 16. 16 του μηνός. Ναι. 16 του μηνός, εγώ δεν έχω πει σε νοσοκομείο, αλλά τώρα κάποιο δεν μου έχει γίνει. Γιατί πήρατε εμένα? Είστε κύριος Μιλτιάδης, Μαρίνης? Ναι, ναι. Δεν τσακιστήκατε με το καθαρό? Καλά, ρε πούστη. Δεν τσακιστήκατε με το καθαρό, κύριε Μιλτιάδη? Ρε μαλάκα, ρε να σε σκοτώσω, ρε πίσω να σε πάρω όλα. Όχι, δεν κλείνω, θα κλείσετε. Έτσι με γράφεις με το έτσι και με ηχογραφήσεις σκότωσα. Εννοείται, άχρηστε.